Πήγα στα Ιερουσάλημα, λοιπόν, ήταν ένας μοναχός, λοιπόν, Λατίνος. Έρχεται μέσα στο κατάστημα που ήμουν και εγώ, λοιπόν, με ρωτάει ελληνικά, από πού είσαι, πατέρα? Από το Άγιο Όρος. Πού μένεις στο Άγιο Όρος? Εκεί, λοιπόν, με ρώτησε πολλά, το τάπα. Καμιά φορά περάσαν χρόνια, λοιπόν, αυτός ήρθε στο Όρος. Και αυτό είναι σοβαρό και σημαντικό που θα πω τώρα, λοιπόν. Έρχεται ο δικαίος, λοιπόν, παραδικαίος από την Αγία Άννα, στο σπίτι του καλύβου μου, συζητάει ένας φραγκοκολόγερος, λέει, από τα Ιερουσάλημα. Του λέω, από κανένα Άγιο Ταφή δεν έλα, από φραγκοκολόγερο δεν έχω κανένα σχέση, λέει. Σωστά? Ναι, λέει. Πάω, λοιπόν, τον βλέπω με την μπουκαμούσα την εκείνη από το λευκό, το ένα ζωνάρι, λοιπόν, σαν μπαλαμάρι ήταν. Είχε, δεν με γνωρίζεις, πάτερ μου, λέει. Ήξερε καλά τα ελληνικά και σπουδασμένος. Ωραία, λοιπόν, όχι, δεν σε γνωρίζω. Μάσχη, μόλις μου το είπε, το θυμήθηκα. Έπρεπε να συμπεριφερθώ τώρα, αφού ο άνθρωπος ήρθε στο Άγιο Όρος. Ας είναι Λατίνος. Δεν έπαιδε επειδή είναι αιρετική, δηλαδή, και ένας παραβλέπουμε, αν το λέμε, βλέπουμε. Αυτό είναι φανατισμός. Αλλά σαν άνθρωπος που ρωτάει και με θέλει, κάτι συμβαίνει. Και πρέπει να συμπεριφερθώ. Και ήθελα να φύγω, να πούμε εγώ τώρα, αφού με είδε, ήθελε, κατάλαβα να με συναντεί. Λέω, κοίταξε, δεν το παρέβλεψα. Το λέω εγώ να φύγω, θα ήταν κακό να το έκανα. Λέω, εγώ φεύγω, μήπως θέλεις να μπορώ να έρθεις στο καλύβι μου? Φεύγω, λέω εγώ, για τώρα. Να έρθω, δεν πάτε, σε θέλω. Εντάξει, δεν ήξερα γιατί με θέλει. Ήρθε, λοιπόν, ήταν και πενασμένος ίσως από εδώ, άκουσα. Τότε έφαγε, είπε το πατέρι μόνος του, λοιπόν, και έκανε το σταυρό, σωστά. Λέω, πέρα, ξέρει γιατί ήρθε, πάτερ, το κόδωμα, λέει, στον Όρος. Το ψάχνω, λέει. Καλά κάνεις και το ψάχνω, λέει. Για να βρω, λέει, την αλήθεια. Πού πήγες, λέει, πήγες καλό? Ρώτησες. Πήγα εκεί, λέει, με κάνανε έτσι. Επειδή με βλέπανε, λέει, και έχω την ιστορία εγώ αυτή. Ήταν και άλλοι Λατίνοι, λέει, αλλά ήταν κοστομαρισμένοι και δεν τους καταλάβαιναν. Και αυτά που έβγαιναν τα Άγια Λείψανα προσκυνάγαν, αλλά μόλις με πέδα εγώ και εγώ, λέει, έξω ο Φράγκος, μου λέγανε. Ήταν δυο, λέει, ο ένας έλεγε, άστον, λέει, αφού δεν είναι προσκυνής, άστον, λέει, τον άνθρωπο. Άρα, και εγώ, εσύ δεν τους είπες, λέει, ψούπαν έτσι. Πατέρας, όπως νομίζετε εσείς, λέει, εγώ δεν τα ξέρω, λέει, όπως είναι η τάξη. Ωραία. Αλλού, ξέρω εγώ, δεν το πάω να πούμε έτσι τον άνθρωπο αφού έρχεται 5 λόγια, ρε. 5 λόγια να το πεις να καρποθεί ο άνθρωπος, λοιπόν. Δεν ξέρω τι του είπαν ο άνθρωπο. Τώρα τι θέλεις από μένα, λέω, να μου πεις κάτι, πάτερ? Εντάξει. Τι θέλεις, λέω, διάλογο θέλεις? Όπως κάνει το διάλογο, δεν βγαίνει πέρα, λέω. Θα το πούμε αλλιώς, λέω. Εκ των καρπών γεννώσκεται αυτός. Αρχίσουμε με τον καρπό που λέει ο Χριστός, λέω. Στα Ιερουσάλημα μένεις, έτσι. Δεν κατάλαβες πού είναι η Ορθοδοξία? Έπρεπε να το κατάλαβες. Λέει, επειδή είσαι μορφωμένος, λέω, και ξέρεις καλά. Είμαι μορφωμένος, λέει, και χαίρομαι. Από είχα του γέροντα αυτόν, με έμαθε να πάθω ελληνικά και τόσο πλούσια είναι η ελληνική γλώσσα. Οι Έλληνες δεν μπορεί να χαρακτηρίσουν, να εντιμήσουν τη γλώσσα τους. Οι αλόφιλοι άλλοι, λοιπόν, εκτιμάνε τη γλώσσα την ελληνική. Δεν φωνάζουν οι γλώσσες, λέει, όπως φωνάζει η ελληνική. Ούτε η λατινική. Και είμαι ευτυχισμένος, λέει, που άμαθα τη γλώσσα την ελληνική κατά ιδιαίτερο τρόπο. Ένας λόγος παραπάνω, λέω. Αφού είσαι τόσο σπουδασμένος, λέει, θα ξέρεις αυτό που θα σου πω τώρα. Τότε που ήρθαν οι Αρμένοι τυραννικός και δυναστικός, λέω, και κατέλαβαν τα Ιεροσόλυμα και του Παναγιού Τάφου, επιτελούσαν αυτοί στον Παναγιού Τάφου. Οι αιρετικοί του, λέω. Και τον Πατριάρχη τον είχαν έξω. Δεν τον αφήναν πει μέσα. Και ήρθε η μέρα του Αγίου Φωτός, λέω, όπου γίνεται η τελετή, και ανέλαβαν αυτοί. Και έπρεπε να πέσει φωτιά να τους κάψει, όχι να τους δώσει φως.
Αλλά την ενοχή του Χριστού έρχεται το φως λοιπόν και χτυπάει και δίνει. Να η κολόνα λέω απ' έξω, αυτό ξέρετε, που είναι καμίνη. Και δίνει την οργή του Θεού στο άψυχο στοιχείο. Και ανοχή στο όμιλος, αυτόν κατέλαβαν τον Παναγιώτο. Και πεθυλούσαν. Και πού πήγε το φως? Στα χέρια του Επισκόπου, λέω του Επισκόπου του. Επίσκοπος του Χριστού ήταν αυτός που πήγε στα χέρια του. Ο πατριάρχης ήταν, πήγαν έξω. Και καθόταν το Άγιο Φως στα χέρια του. Και έλεγαν απ' έξω, Μέγας ο Θεός των Χριστιανών. Αυτό δεν σε εντυπωσιάζει, λέω. Σε εντυπωσιάζει, λέω. Τι νομίζετε εσείς, λέω, οι Λατίνοι, ότι από εκείνο έρχεται το Άγιο Φως για όλους? Ναι, λέει. Αλλά λάθος αυτό το πράγμα. Έρχεται επειδή είναι Ορθόδοξο Πατριαρχείο. Στον Επισκόπο το δικό του Πατριαρχείου έρχεται. Διότι η σούπα του ποτέ δεν πήγε στον Επίσκοπο που ήταν αιρετικός, χριστιανός νόμιζε ότι ήταν. Δεν πήγε. Πήγε στον Επίσκοπο. Τώρα λοιπόν το Άγιο Φως που έρχεται στον Επίσκοπο. Και είναι απροσδιόριστο, δεν είναι ακριβώς. Στην τάδε ώρα έρχεται το Άγιο Φως. Αρχίζουν από δεδικά, δεν ξέρω, 1 η ώρα, 1,5 παρά, 2, ξέρω εγώ. Μέσα σε αυτό λοιπόν δεν ξέρει κανένα πότε θα βγει. Και περιμένουν. Μπαίνει ο πατέρας μέσα και δεν ξέρουν πότε θα βγει. Αυτό είναι δείγμα στον Επισκοπό του. Από το τάπα αυτά λοιπόν. Ξέρεις, πάτερ, αυτό που μου είπες δεν το άκουσα που κάναμε. Αλλά αυτό που μου πεις τώρα, άμα δεν θέλω το πέτω, θέλω να ξεφύγω. Το ευχαριστώ, λέω, μου το πεις. Είναι εφόδιο, λέει. Και αναπάθηκε με 2 πράγματα που του είπα. Ευχαριστώ πολύ, πάτερ, αυτά που μου πες για μένα ήταν εφόδιο. Γιατί τέτοιο πράγμα δεν τα άκουσα. Αλλά όπως το βλέπω είναι βέβαιο. Αλλά θέλω να με πάσει κάπου αλλού. Σε πάθω. Και του πάω σε ένα πραγματικό λοιπόν τον Παπάνθιμο. Ήταν πραγματικός και είχε ένα μυαλό που λες ολόκληρη βιβλιοθήκη ήταν. Αφού τον πήγα λοιπόν αυτόν εκεί, του λέω, Γέροντα, σου έφερε έναν εδώ πέρα ο άνθρωπος στο ψάχι. Λατίνος είναι, όπως τον βλέπεις. Το ψάχι θέλει βοήθεια, λέει, δεν θέλει να μάθει την πίστη. Και τον παίρνει ο άνθρωπος λοιπόν με στοργή από το χέρι και του λέει, πού είσαι, παιδί μου? Του είπε λοιπόν, καθίνει κάτω, άρχισε να του κάνει λοιπόν κατήχηση. Αφού το είπε και ήταν ευγενής και λέει, Πάτερ, θέλω να πω ένα πράγμα, λέει, επειδή μας το λένε. Και ήταν ευγενής όπου λες και ήθελα να μην τον παρεξηγήσουμε, επειδή μας το λένε, Πάτερ. Πες το, λέει. Λέει ότι στο μεθυσικό δείπνο δεν ξέρουμε αν ήταν άζυμος άρτος ή ένζυμος. Είναι άγνωστο. Αυτό είναι ψέμα, λέει. Από λένε οι Λατίνοι, δεν το ξέρουμε. Εδώ μέσα στο μέσο δείπνο πηγαίνονταν εκεί, φανερώθηκε ο άρτος ο ένζυμος. Γιατί? Ρωτάει ο μαθητής λοιπόν, ποιος είναι αυτός ο εμβάψος των ψωμών, λέει, το βιβλίο αυτό, αυτός είναι. Όταν βάφουμε ένα πράγμα, λέει, βουτούμε, ένα πράγμα λοιπόν που το βουτάμε μέσα και έχει μπουγιές, βάφεται. Όταν βουτούμε μέσα λοιπόν, παίρνει το ζωμό. Αυτή την έννοια έχει ο ψωμός. Δεν το βάζουμε για πλάκα, το βάζουμε για να πάρουμε το ζωμό. Άμα είναι άζυμο όμως, από τα αποβρελία τα αφήσεις με εξημερώσει, έτσι θα κάθεται. Δεν τραβάει. Και λέγεται ψωμός εδώ πέρα. Δεν λέγεται άρτος, γιατί έγινε τέτοιο. Μόλις σου τα λέει από όλα αυτά, αλήθεια, Πάτερ μου. Έφυγε να πούμε αυτό το εντελώς. Η φρόνιες που έχει. Κάνει έτσι. Αλήθεια, Πάτερ μου, αλήθεια. Έλα, Πάτερ, να στο Βατικανό. Τι να κάνω εγώ στο Βατικανό? Να τα πεις αυτά. Εσύ θα πας στο Βατικανό. Μα εγώ με βαφτίζω να γίνεις δυνατός. Το πει σωστά από Παπάνθιμο. Ότι το βάπτισμα του χριστιανού αναπλάθεται ο άνθρωπος και γίνεται άλλος άνθρωπος. Αναγεννιέται. Γίνεται, μορφώνεται ο Χριστός μέσα του. Αυτός που βαφτίζεται. Αυτά έχουν άγνοια οι άνθρωποι λοιπόν. Και είναι στέση να τα πει και να τα προσφέρει και να δώσει μήνυμα. Γιατί πήρε χάρη. Και ο άνθρωπος χαριτωμένος λοιπόν προβληματίζουν τον άνθρωπο να πούμε. Να μην πολυλογούμε πολλές, να μην πολυλογούμε. Πάει πέρα και στην Ιταλία, πάει, τα ανέφερε σε έναν επίσκοπο δικό του καρδινάλιο, ταιριάζανε και ξέρετε τι το είπε.
Όπως τα είπε ο πάτερ αυτός στην Αγία Άννα, έτσι είναι. Γιατί τώρα πληροφορήθηκαν αυτοί οι δύο άνθρωποι με 5 λόγια ότι έτσι είναι και ότι έρχονται κάνουν συνάξεις και κάνουν λοιπόν διάλογο και δεν μπορούν να τα βρουν? Γιατί ο άνθρωπος ήταν απόλυτος, αληθινός. Και εγώ του είπα μια αλήθεια, δεν την ήξερε. Και λένε αυτοί τώρα και στέλνει και γράμμα συγχαρητήριο και λένε ότι... Και ρωτάω για το γράμμα λοιπόν, τι έγινε το γράμμα, ο μετέπειτα υποτακτικός, ξέρω ότι τα πέταξε τα γράμματα, ξέρω τι τα έκανε. Από Νικημήλιο, βλέπετε η αλήθεια, τι πλούτο πράγμα είναι. Πληροφορηθήκαν οι άνθρωποι με 2 λόγια. Και τώρα εδώ με συνέδρια και με, πώς τα λένε, με θεολογία και με σύνοδοι και μετά δεν βρίσκουν άκρη. Και με 2 λόγια οι άνθρωποι πληροφορηθήκαν, για σαν συγχαρητήριο γράμμα και έπρεπε να το έχει το γράμμα αυτός. Από πού και το πού το έχει το γράμμα του. Ναι, λέει, ότι ξέρω τι είπα κάνω. Δεν έχει γνώση. Λόγια λοιπόν πληροφορηθήκαν οι άνθρωποι. Η παιδεία μεσολαβεί αλήθεια μέσα. Η απόλυτο πίστη και η φίλη. Και εδώ λοιπόν έρχονται λοιπόν φράγκοι, έρχονται, δεν μπορούν να πληροφορηθούν, φεύγουν άπρατοι. Μα να κάνουν να τις καλωσορίσουν, να κάνουν λοιπόν και δεν μπορούν να, δεν ξέρω, δεν μπορούν να τους πούνε δύο λόγια. Δεν μπορούν να πληροφορηθούν. Θα πεις τώρα, έχει διαφορά το ένα με το άλλο, άλλο να έρχεται ο άλλος παρατηρητής και να βλέπει και άλλο ο άλλος να ρωτάει. Για να ρωτάει, πιάσει τον άνθρωπο και μην τον αφήνεις. Να τον βοηθήσεις. Και θέλω να πω, ήρθε ο άνθρωπος λοιπόν και βρήκα τον άνθρωπο, τον Παπάνθιμο, τον Μακάρι λοιπόν και πληροφορήθηκε και έδωσε και μήνυμα εκεί πέρα στο αυτό το, πώς το λέμε, στην Βατικανό. Και ένας άλλος πάλι πούμε Λατίνος καρδινάλιος και που κάναμε συνέδριο, γιατί τότε εκείνη παρατηρείται δεν είχε επιτρέπει ο Πάπας, η κλίγα του και ο ίδιος. Καταντάει και αυτό εδώ να γίνει εδώ πέρα. Να μην επιτρέπει, να μην τολμάει ένας επίσκοπος να μιλήσει μέσα στην σύνοδο. Γιατί ένας άμα μιλήσει μέσα σταματάνε πολλές. Και εδώ που λοιπόν στο Ρωσία πρέπει να υπάρχει μια έγκλη να καταλαβαίνω ότι κάτι υπάρχει άλλο διαφορετικό πράγμα στο Γιώργος. Ή άμα ρωτάει, να μπορέσεις να το δώσεις, να πούμε ένα μήνυμα, αλλά πρέπει να είσαι απόλυτος αληθινός για να το δώσεις, να πάρει μήνυμα, δεν παίρνει. Γιατί μπαίνει και ο Θεός μέσα. Άμα είμαστε απόλυτοι αληθινοί, μπαίνει και ο Θεός μέσα, γιατί ελέγχουμε και τα κακώς έχοντα. Δηλαδή, όταν λέμε ελέγχουμε, κάνουμε την καλή μαρτυρία. Όχι να κάνουμε φατρία και μίσους, δίνουμε την καλή μαρτυρία και σταματάμε. Και κρίνουμε και την κακή μαρτυρία που γίνεται. Έτσι. Λοιπόν, η μαρτυρία μας πρέπει να είναι αληθινή εδώ πέρα, να συμπεριφέρεται. Γίνεται λοιπόν τα ανοίγματα του Πατριάρχου και δεν μιλάει κανένας. Στο όρος εδώ πέρα. Τα ξέρουν όλα, δεν μιλάει κανένας. Πρέπει να διαμαρτύρονται, ούτε δεν το κάνουν. Το να μην διαμαρτυρήσει είναι ισχυφάμενος με τον συρρητικός. Και να μας τις αγρυπνίες από όλοι, συνανθρώπες, εργάζομαι στην ανομία, ου μη συνδυάσω μετά των εκλεκτών αυτών. Λοιπόν, δεν έχουμε συνδυασμό. Υπάρχει πλήρης συνδυασμός. Πλήρη, για να πούμε, κοινωνία, να το πω. Είδες απλά σύνδεση, έχουμε σύνδεση. Συνδυάζω. Και αυτοί οι ιδιωτικοί συνδυάζουν. Και αυτοί που κάνουν το καλό δεν συνδυάζουν. Και ο συνδυασμός είσαι όμως με κοινωνία που είναι αιρετικός. Δεν το καταλαβαίνω, πέφτει η αίρεση. Άμα δεν μαρτυρηθείς δεν είσαι αιρετικός. Διαμαρτυρήσου, δεν διαμαρτυρούνται.